Λοιπόν, σήμερα βρίσκομαι εδώ για ακόμη μια φορά να δώσω την ευκαιρία να με ξεψαχνίσετε, να εκτεθώ στον κόσμο, στους ανθρώπους που με βλέπουν. Αξίζει ίσως να κάνουμε έτσι μια αναδρομή στο ιστορικό μου, τα βιώματά μου. Τι ρόλο έχει παίξει για μένα η τέχνη στη ζωή μου, για ποιο λόγο έχω συνδεθεί. Είναι το αξιοπερίεργο ότι έχω ασχοληθεί και με πολλά πράγματα. Δεν ξέρω πώς έγινε. Είναι φυσικό. Έγινε, απλώς. Με θυμάμαι πάντα να ασχολούμαι με πάρα πολλά πράγματα. Τα σημερινά θέματα είναι δύσκολα, διότι αφορούν πολύ βαθιά κομμάτια μου. Προσπαθώ να σκέφτομαι ότι δεν υπάρχει κανείς εδώ να με ακούει, ούτε εσύ, ούτε η κάμερα. Εν τω μεταξύ, αυτό το φως είναι πραγματικά σαν ανάκριση. Αλλά ήθελα να βάλω τον εαυτό μου σε αυτή τη θέση, οπότε έκατσα σε αυτή την καρέκλα. Θες να με ρωτήσεις να ξεκινήσω από κάπου? Ίσως η πρώτη ερώτηση θα ήταν να μιλήσω για αυτό το συμβάν με τον θείο μου. Δεν είναι ότι με βίασε κιόλας. Πιο πολύ όμως το τραγικό για μένα ήταν το ότι δεν ακούστηκε. Αντιμετωπίστηκε από την οικογένειά μου σαν να μην ήταν και τίποτα σοβαρό. Γενικότερα είχα την αίσθηση να αντιμετωπίζομαι έτσι από την οικογένειά μου. Δεν δίνουμε και ιδιαίτερα βάση στα συναισθήματα της Μαριάννας ή σε αυτά που συμβαίνουν στη Μαριάννα. Αυτή ήταν η αίσθηση που είχα από την οικογένειά μου από τότε που με θυμάμαι. Δεν έχω κάποια άλλη αίσθηση. Έλα μωρέ, θα περάσει. Τύπου έλα μωρέ, δεν έγινε και κάτι. Όταν ήμουνα 13 χρονών, είχαν χωρίσει οι γονείς μου, οπότε ζούσα με τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου έλειπε πολλές ώρες από το σπίτι, γιατί δούλευε. Κυρίως περνούσα το χρόνο μου με τον αδερφό μου. Από κάτω έμενε ένας θείος μου, ο αδερφός του πατέρα μου, ο οποίος θα τον έλεγες και ο άνθρωπος. Πώς να το χαρακτηρίσω για να μην φανεί, χρησιμοποιώ πολύ βαριές εκφράσεις, δεν ξέρω. Φοβάμαι κιόλας μην τον χαρακτηρίσω με άσχημο τρόπο, σκέψου. Θυμάμαι μία εικόνα που είχα μπει στο σπίτι του κάτω, στο δωμάτιό του. Ήταν ξαπλωμένος στο κρεβάτι του και είχε μία στίβα από αποτσίγαρα και κοιμότανε σε αυτό το κρεβάτι. Είχε το τασάκι μαζί του και έκανε έτσι το τασάκι. Οπότε έτσι όπως τα πέταγε είχε δημιουργηθεί μία στίβα. Εγώ τότε ήμουνα πάρα πολύ μικρή και είχα τρομάξει όταν είχα δει αυτή την εικόνα. Γενικά η εικόνα μου για τον θείο αυτόν ήταν τρομακτική και ακόμα και τώρα που το συζητάω με αναστατώνει. Αυτό δεν ανησυχούσε όμως τον πατέρα μου, ούτε καν τη μητέρα μου, που παρόλο που δεν ζούσαμε μαζί, ήξερε όμως την κατάσταση. Δεν ένιωσα κάποιος να με προστατεύει από όλο αυτό. Αυτός λοιπόν ο θείος μου είχε παραισθήσεις, τα είχε βάλει με τις γυναίκες και συγκεκριμένα με τις γυναίκες της οικογένειας. Είχε διάφορες φαντασιώσεις. Αυτός λοιπόν ο θείος μου με καλοέβλεπε σαν κορτσάκι. Εγώ τότε δεν είχα πονηρευτεί, ήμουνα 13 χρονών. Δεν μπορούσα να φανταστώ πώς μπορεί να με βλέπει ένας άντρας και πόσο μάλλον όταν ήταν μέσα στην οικογένειά μου. Τα πιτζαμάκια, με τις πιτζάμες. Ήμουνα καλοκαίρι, ξέρεις, ό,τι φοράνε τα κοριτσάκια. Έτσι, με αυτά τα λίγα που σας είπα, νομίζω καταλάβατε αν ήταν επικίνδυνος ή όχι για ένα παιδί, για μια έφηβη που ήμουν εγώ τότε. Ερχόταν συνεχώς στο σπίτι κάθε μέρα. Παρόλο που είχε και λίγο είχε αρχίσει να βρίζει, να είναι επιθετικός. Μιλούσε μπροστά μας για τις ερωτικές του περιπέτειες. Πώς ήταν η ερωτική του επαφή με μία από τις ερωμένες του. Τέλος πάντων, αειδιαστικό και μόνο που το θυμάμαι. Παρά την επικινδυνότητά του, ήταν ελεύθερη η είσοδος του στο σπίτι μου. Στο σπίτι που μας φρόντιζε υποτίθεται ο πατέρας μου. Και έτσι όπως καθόμασταν στον καναπέ, κοίταζε τα πόδια μου, με κοίταζε γενικότερα. Ειδικά τα πόδια μου γιατί φορούσα σορτσάκι, άρχισε να μου επιτίθεται. Τι θες μωρή μαλακισμένη, μάζεψε τα πόδια σου, την πέφτεις στο θείο σου. 13 χρονών εγώ. Είχα φοβηθεί, άλλο περιστατικό είναι που άπλωνα εγώ τα ρούχα, γιατί ένα άλλο χαρακτηριστικό που είχα στα 13 μου είναι ότι ήμουν η γυναίκα του σπιτιού. Επειδή οι γονείς μου είχαν χωρίσει και είχαμε καθίσει με τον πατέρα μου, που να ξέρα, μεγάλο λάθος, άπλωνα λοιπόν τα ρούχα εγώ πάντα. Γιατί ήμουν ένα κορίτσι με δύο άντρες, οπότε εγώ ήμουν αυτή που είχα αναλάβει τις δουλειές του σπιτιού. Το από κάτω σπίτι είχε μία αυλή, η οποία αυλή κοιτούσε τα μπαλκόνια της υπόλοιπης πολυκατοικίας. Κοιτούσε που άπλωνα τα ρούχα μου και άπλωνα και κάποια βρακάκια, τα εσωρουχά μου, τα παιδικά μου εσωρουχά. Και με κοίταζε και μου έλεγε «Δεν τρέπεσαι μωρή, κάθεσαι και δείχνεις τα βρακιά σου στο θείο σου». Αυτό το είπα στον πατέρα μου
Δεν νομίζω να ανησύχησε ιδιαίτερα ότι θα μου συμβεί κάτι. Ευτυχώς δεν μου συνέβη. Μετά βασικά άρχισα και εγώ να προστατεύω τον εαυτό μου, άρχισα να πονηρεύομαι και δεν άνοιγα αν χτυπούσε, δεν απαντούσα. Ή αν ερχόταν, πήγαινε και καθόμουν μέσα στο δωμάτιό μου. Ο πατέρας μου ήταν εφησυχασμένο. Επειδή είναι ο αδερφός μου στο σπίτι, δεν κινδυνεύω. Ή μετά μου είχε πει ότι μην ανησυχείς, άμα συμβεί κάτι και φοβάσαι, πάρε με ένα τηλέφωνο, θα πεταχτώ. Εν τω μεταξύ, τι εννοείς να πεταχτεί? Ο πατέρας μου δούλευε μακριά συνήθως. Ήταν οικοδόμος, η δουλειά του ήταν όλη μέρα έξω στους πελάτες και στις οικοδομές. Επομένως, ήταν μία στη Γλυφάδα, μία στην Κηφισιά, μία στο Χαλάνδρι, μία στη Σαρονίδα και στο Σούνιο. Όταν έπαιρνε τηλέφωνο, θα έκανε να γυρίσει σπίτι μία ώρα. Και πώς να προλάβεις να πάρεις τηλέφωνο έναν άνθρωπο? Άμα δηλαδή είναι να συμβεί ένα κακό, δεν προλαβαίνεις να πάρεις τηλέφωνο. Όλα αυτά τα λέω για να δείξω τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίστηκε η οικογένειά μου αυτόν τον κίνδυνο. Δύσκολο. Τώρα που το λέω, νευριάζει. Θυμώνω, ταράζομαι. Γιατί οι πιο νέες γυναίκες σε σχέση με τις μαμάδες μας, τους παππούδες μας, ότι μεγαλώσαμε χωρίς αυτά τα ταμπού και τα κοινωνικά στερεότυπα για τις γυναίκες. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Εγώ στη δική μου οικογένεια δεν είδα να αντιμετωπίζεται η γυναίκα χωρίς να έχει έναν συγκεκριμένο ρόλο ακριβώς επειδή είναι γυναίκα. Και μόνο που ο θείος μου στα 13 μου με έβλεπε ερωτικά, ακόμα και αν δεν μου έβαλε χέρι τελικά. Αυτό σημαίνει ότι μου είχε δώσει έναν συγκεκριμένο ρόλο και ότι και ο ίδιος είχε έναν συγκεκριμένο ρόλο, νιώθοντας μέσα του ότι είναι ο άντρας της οικογένειας και άρα έχει ένα παραπάνω δικαίωμα από μένα που ήμουνα το κορίτσι της οικογένειας. Αυτός ο άνθρωπος που λες δεν οριοθετήθηκε ποτέ από τον πατέρα μου και από την οικογένειά μου. Η μητέρα μου ήταν απούσα, δεν αισθάνθηκα ποτέ να με προστατεύουν από τον κίνδυνο. Στην εφηβεία μου, στην αρχή της ζωής μου, εγώ θυμάμαι ότι φοβόμουν και τους μεγάλους άντρες, αλλά και τα αγόρια της ηλικίας μου. Απέφευγα την επαφή μου με τα αγόρια για κάποια χρόνια στη ζωή μου, καθώς είχε περαστεί ως κάτι τρομακτικό και αμαρτία, κακό, ότι κινδυνεύω. Κινδυνεύω ή να βιαστώ ή να με χουφτώσουνε. Δεν ήταν δηλαδή ότι ήμουν ελεύθερη και ανέμελη σε σχέση με τη θηλυκότητά μου και το ότι είχα γεννηθεί κορίτσι. Δηλαδή, τα πρώτα δείγματα που πήρα από την οικογένειά μου σε σχέση με τη θηλυκότητά μου ήταν αρνητικά, ήταν τρομακτικά. Ήταν σαν να μου λέγανε τι γεννήθηκες γυναίκα, είναι επικίνδυνο. Τελείωσε. Κινδυνεύει η ζωή σου. Κινδύνος θάνατος. Δεν με έμαθαν ποτέ να υπερασπίζομαι αυτό που είμαι, αλλά να το φοβάμαι. Το αντίθετο. Να νιώθω ενοχές για τη θηλυκότητά μου και να το φοβάμαι. Επίσης, δεν ένιωσα την προστασία. Δηλαδή, όταν μέσα στο ίδιο μου το σπίτι ένιωθα να κινδυνεύω, αυτό που κατέληξε μετά είναι να είμαι κλεισμένη στο δωμάτιό μου, γιατί δεν ένιωθα άνετα με τόση αντρική ορμόνη εκεί μέσα. Όταν ήταν τόσο έντονη η αίσθηση και η παρουσία του θείου μου. Αυτό που θεωρώ gaslighting στην όλη ιστορία είναι ότι αντιμετωπίστηκε από την οικογένειά μου σαν να ήταν κάτι. Έλα μωρέ τώρα, μην δίνεις σημασία στο θείο σου, αφού δεν είναι καλά τώρα, κάθεσαι και του δίνεις σημασία. Αν αναφερθώ για κάτι τέτοιο σε έναν δικηγόρο ή σε μία ανώτατη αρχή, δεν θα το αντιμετώπιζαν με τόσο ελαφριά την καρδία. Επειδή ήμουν ανήλικο, θα είχαν να λογοδοτήσουν οι γονείς μου. Ειδικά ο πατέρας μου που ήμουν στην κυριότητά του, υποτίθεται εμένα μαζί του. Θέλω να δείξω την αντίφαση. Από τη μία μεριά, μέσα στο περιβάλλον μου, όλο αυτό αντιμετωπιζόταν με πολύ επιφανειακό τρόπο. Όχι, βρε αδερφέ, δεν βαριέσαι. Το όχ αδερφέ της του Έλληνα. Και απ' την άλλη, αν πηγαίναμε σε ένα δικηγόρο ή σε ένα δικαστήριο, θα είχαν πολύ βαριές ποινές ίσως, τέτοιου είδους αμέλειες. Αμέλειες γονέων. Κάπως έτσι γίνονται οι βιασμοί, κάπως έτσι γίνονται τα άσχημα γεγονότα, επειδή υπάρχουν γονείς που είναι ανεύθυνοι, που αντιμετωπίζουν τις καταστάσεις με πολύ επιφανειακό τρόπο. Δεν ξέρω τι να πω. Είναι ανευθυνότητα, όπως και να έχει αυτό. δεν ξέρω αν υπάρχει λέξη που να μιλάει για αυτόν τον τρόπο σκέψης. Είναι ό,τι να είναι. Είναι σαν να βυθίζεται ένα πλοίο και να λες «Έλα μωρέ, σήκωσε λίγο κυματάκι, πώς κάνετε έτσι» και να λες «Άστος, θα σωθούν μόνοι τους, γιατί να αγχωθώ». Στο σήμερα όταν ερχόμαστε, έχω κάνει αρκετά χρόνια ψυχοθεραπείας, με ενθάρρυνε πολύ στο να εκφράσω όλον τον θυμό που είχα. Δεν είχα καταλάβει ούτε η ίδια ότι τον έχω. Το κατάλαβα μετά, γιατί έβλεπα τις εκρήξεις σαν να μην με αναγνώριζα. Οπότε εκεί κάπου έπρεπε να πω, να παραδεχτώ κι εγώ η ίδια ότι ξέρεις κάτι, ναι Μαριάννα, έχεις τεράστιο θυμό μέσα σου και πρέπει να το δεις, να το αποδεχτείς και να το διαχειριστείς. Οπότε μίλησα για όλα αυτά όταν ήμουν αρκετά μεγάλη, θα έλεγα, μετά από αρκετά χρόνια, στα
4 μου, αν δεν κάνω λάθος. Φυσικά το gaslighting συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Κανένας από την οικογένειά μου δεν έχει πάρει με σοβαρότητα το συγκεκριμένο θέμα με τον συγκεκριμένο θείο. Επειδή όντως έχει κάποιο είδους ψυχασθένεια που δεν έχει διαγνωστεί γιατί δεν έχει πάει σε γιατρό. Θεωρεί η οικογένεια ότι εντάξει, μην δίνεις απλά σημασία γιατί είναι ψυχασθενή. Επειδή είναι ψυχασθενής κάποιος δεν σημαίνει ότι δικαιολογείται η κακία του ή δικαιολογείται η ανηθικότητα. Δηλαδή, ακόμα και τους ψυχολόγους και τους ψυχίατρους να ρωτήσεις, ακόμα και οι ψυχασθενείς, το αν βγάζουν επιθετική συμπεριφορά έχει να κάνει με το χαρακτήρα τους και όχι με την ψυχασθένεια. Άρα, το ότι δικαιολογούμε κάποιον ότι επειδή είναι ψυχασθενής γι' αυτό συμπεριφέρεται άσχημα, δεν ισχύει. Είναι και αυτό ένα στερεότυπο που πρέπει να καταργηθεί. Γενικά, πρέπει να ανοίξουμε τα μάτια μας, να μορφωθούμε και να εκπαιδευτούμε σε σχέση με την ανθρώπινη ψυχή. Είναι ένα βασικό εργαλείο να ξέρεις την αλήθεια και πώς λειτουργεί η ανθρώπινη ψυχή, γιατί έτσι δεν θα διαστραβλώνουμε την πραγματικότητα, δεν θα μπερδευόμαστε και δεν θα αφήνουμε πράγματα να περνάνε και να τα δεχόμαστε και να περνάνε έτσι στον ντούκου χαλαρά ότι δεν έγινε και κάτι. Παιδιά, έγινε. Έγινε και μάλιστα πολύ σοβαρά πράγματα. Το να δικαιολογούμε κάποιον επειδή θεωρείται ότι έχει κάποιο είδους τρέλα, ψυχασθένεια, αρρώστια, είναι λάθος. Είναι πραγματικά. Και δεν το λέω εγώ, το λένε οι επιστήμονες. Απλά εγώ έτυχε να το γνωρίζω, γιατί έτυχε να ασχοληθώ. Όχι έτυχε, το επέλεξα. Επέλεξα να ασχοληθώ με την ψυχική μου υγεία και ταυτόχρονα να μάθω πώς λειτουργεί γενικότερα η ψυχή του ανθρώπου. Όχι, δεν δικαιολογείται. Και το λέω και το απευθύνομαι και στην οικογένειά μου, μπας και το καταλάβει. Έχει κακό χαρακτήρα και απλά η ψυχασθένεια στο βγάζει. Είναι το ίδιο ακριβώς που λένε και για το Alzheimer. Μπορεί να δεις παππούδες και γιαγιάδες που έχουν πάθει Alzheimer και γίνονται γλυκούλες και είναι και παππούδες που έχουν πάθει Alzheimer και βγάζουν ένα πάρα πολύ κακιασμένο και επιθετικό χαρακτήρα. Αυτό έχει να κάνει με το χαρακτήρα και όχι με την ασθένεια. Ωραία, ας το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Και αφού λοιπόν το ξεκαθαρίσουμε αυτό, ας πάμε παρακάτω. Γιατί πραγματικά έχω εκνευριστεί με αυτό το μπέρδεμα των ενιών που υπάρχει και το μπέρδεμα των λέξεων.